προσωπικού πρώτα. Θέλω σήμερα να πω ότι πραγματικά είναι η πιο δύσκολη τοποθέτηση που έχω κάνει στο Δημοτικό Συμβούλιο. Οι λόγοι είναι καθαρά διότι πιο πριν, όπως συζητήσει, υπήρχε μια ενδοπαραστασιακή συζήτηση. Οπότε σήμερα είναι η πρώτη φορά που ουσιαστικά έρχεται σε σύγκρουση κάποια συναισθηματικός κόσμο, να πούμε, με τα προσωπικά βιώματα και οι προσωπικές απόψεις. Ωστόσο, θα το τελειώσω εδώ. Πράγματι, σήμερα, αν και έχω την εντύπωση ότι όλοι εδώ μέσα τοποθετούμαστε σαν αυτούς που ακούμε στη Βουλή, οι οποίοι όλοι μιλάνε, παίρνουν το θέμα γύρω-γύρω, αλλά κανένας δεν απαντά ξεκάθαρα, θεωρώ ότι το θέμα αυτό δεν δέχεται ίσες αφήξεις. Πρέπει η θέση μας να είναι ξεκάθαρη, με βάση το πλαίσιο το οποίο δεν μας έχουν πει, αλλά παρόλα αυτά μας καλούν να ψηφίσουμε. Το πιο εύκολο θέμα, ο πιο εύκολος τρόπος προσέγγισης του θέματος θα ήταν να πούμε ότι δεν είναι δυνατόν σε μια περιοχή η οποία είναι σεισμόπλη, η οποία είναι πυρόφυλλα, η οποία πρόσφατα είναι και ηλιοβατήσια, ξαφνικά μας θυμήθηκε. Και ξαφνικά, χωρίς να έχουμε ενημέρωση από κανέναν, χωρίς να μας έχουν πει τι προβλέπεται και τι θα γίνει, να μας δάνε τη γνώμη μας, ποιοι αυτοί που μέχρι σήμερα ήταν αυθαίρετοι. Ένα πολιτικό σύστημα το οποίο μέχρι σήμερα το θέμα αυτό το έβαζε κάτω από το χαλί. Και ξαφνικά προεκλογικά, για να βάλουμε και την παράμετρο, θυμούνται ότι σε μια χώρα που πια μόνο στην Αθήνα έχει 1,5 εκατομμύριο παράνομους μετανάστες, σύμφωνα με τοποθέτηση του ίδιου του αρμόδιου υπουργού, να μας πούνε ότι μια λύση που υπήρχε στα συρτάρια τους πριν από 10 χρόνια, όταν υπογράφονταν κάποιες συμβάσεις, αποτελεί την ευεργετημένη λύση και σήμερα. Συγγνώμη, αλλά όταν μιλάμε για 1 εκατομμύριο παράνομους μετανάστες και μιλάμε μόνο για κέντρα κράτησης, τότε είναι σαν να προσπαθούμε σήμερα να θεραπεύσουμε τον καρκίνο με ασπιρίνες. Για να το πούμε απλά. Ποιος πιστεύει ειλικρινά ότι η λύση που προτείνουν σήμερα, όπου η λύση είναι μόνο ένας τίτλος, κέντρο φιλοξενίας ή κέντρο κράτησης μεταναστών, και το είπε ο κ. Φίλος, κανένα δεν το πιστεύει, ότι είναι η λύση για την αντιμετώπιση του προβλήματος του μετανάστευσης. Όμως εμείς σήμερα δεν ερχόμαστε εδώ να ψηφίσουμε μετά εάν. Εάν δηλαδή γίνει εκείνο και εάν γίνει εκείνο και εάν γίνει και το κέντρο φιλοξενίας, τότε θα γίνει το μεταναστευτικό. Σήμερα ό,τι και μας λένε. Το μεταναστευτικό θα λυθεί με αυτό. Αυτό όμως εμείς και κανένας εδώ μέσα δεν νομίζω ότι πιστεύει ότι θα αντιμετωπιστεί με αυτό το θέμα το μεταναστευτικό. Άρα λοιπόν, επειδή έδειξε ο κύριος Σαρκοζή, γιατί ο κύριος Σαρκοζή ξεκίνησε το θέμα αυτό, όταν είπε ότι η Ελλάδα θα τιμωρηθεί. Γιατί η Ελλάδα μέσα σε αυτές τις συνθήκες είχε υπογράψει σε κάποια δέσμευση ότι αυτά θα τα φτιάξει μέσα στο 2012. Είναι σαν όλα αυτά τα πρόστιμα που παίρνουν και τα σκουπίδια. Που μας λέγανε συμμορφωθείτε μέχρι τότε. Εμείς δεν συμμορφωνόμασταν, πηγαίναμε στο τέλος αποσπασματικά, γιατί για να πάρουμε κάποιες παραδάσεις. Αυτό θέλουν να κάνουν τώρα αυτοί που μας κυβέρνησαν. Να πούν δήθεν ότι κάτι έκαναν και δώστε μας μια παράτηση. Και μέχρι τότε το θέμα όχι απλώς δεν θα αντιμετωπιστεί, αλλά θα γίνει και ακόμα χειρότερο. Ωστόσο όμως, να μου επιτρέψετε να πω ότι αυτό το πολιτικό σύστημα, που πραγματικά είναι το πολιτικό σύστημα διεφθαρμένο και της ντροπής, σήμερα κάνει και κάτι χειρότερο. Σήμερα, προκειμένου να μετατοπίσει τις ευθύνες από το κεντρικό πολιτικό σύστημα στις τοπικές κοινωνίες, προσπαθεί και να δικάσει τις τοπικές κοινωνίες. Δηλαδή, το ίδιο πολιτικό σύστημα με το ερώτημα που θέτει, όταν δεν εξηγεί τι θα είναι αυτά τα κέντρα φιλοξενίας, πώς θα λειτουργούν, και το μόνο που έρχεται και βάζει ουσιαστικά πάλι το ρουσφέτη δηλαδή της δουλειάς, το ρουσφέτη ότι θα πάρθουν κάποιες εταιρείες security και θα δουλέψουν, δηλαδή ουσιαστικά υποτιμά
ότι με τη δημιουργία 30 κέντρων φιλοξενίας, όταν οι λάθρομετανάστες, οι παράνομοι μετανάστες είναι 1,5 εκατομμύριο, θα δοθεί λύση? Τίποτα δεν θα δοθεί λύση. Άρα ποιος κοροϊδεύει? Γιατί ακόμα και αν θα φτιάξουμε αυτά τα 30 και τους βάζουμε μέσα και 30.000 που φοράνε, εκεί μπαίνει βέβαια το ερώτημα με τους πολιτικούς πρόσφυγες, που είναι άλλο ξεχωριστό θέμα, δεν τους περιλαμβάνουμε εκεί. Μέχρι να φτάσουν μέσω της διαδικασίας να απελάσουν αυτούς, θα έχουν πει όχι άλλες 30.000 μετά από ένα χρόνο. Όταν σου λέει ότι μπαίνουν 300, αν δεν κάνω λάθος, όταν μπαίνουν 30 την ημέρα, περί τους 900 το μήνα, το ίδιο το Υπουργείο τα λέει αυτά, μέχρι να φτάσουν να απελάσουν αυτούς που θα έχουν μέσα στα κέντρα που λένε φιλοξενίας, θα έχουν πει άλλοι τόσοι και περισσότεροι. Πράγματι λοιπόν, το πρόβλημα των λαθρομεταναστών είναι τεράστιο. Πράγματι λοιπόν, και επαναλαμβάνω και κάποιες κουβέντες που υπόθηκαν πριν, η χώρα μας αντιμετωπίζει αυτό το πρόβλημα λόγω της θέσης της. Και λόγω όμως λαθών, αμελιών, παρελθόντων ετών, όλων αυτών που αποτελούσαν το κεντρικό πολιτικό σύστημα. Πράγματι λοιπόν, δυστυχώς καλούμαστε όλοι και πρέπει όλοι να συμμετέχουμε στο να βρούμε λύση. Ωστόσο, αυτό το οποίο ερχόμαστε να ψηφίσουμε σήμερα, τα κέντρα φιλοξενίας, τα κέντρα κράτησης, δεν είναι η λύση. Και το λέμε όλοι εδώ ότι δεν είναι η λύση. Γιατί από μόνα τους δεν είναι η λύση. Άρα για να αποφασίσουμε, πρέπει πρώτα να μας ενημερώσουν και να ζητήσουν τη γνώμη μας και να είναι υπεύθυνη και η στάση και η γνώμη μας. Θα πρέπει πρώτα να μας κάνουν μια γενικότερη ενημέρωση ποια είναι η πολιτική τους. Δεύτερον, να μας πείσουν αυτοί που είναι αφαιρέγγοι ότι μπορούμε τώρα πια να τους εμπιστευτούμε, αυτούς που τόσα χρόνια μας έδιναν ψέματα. Ότι τώρα μπορούμε να τους εμπιστευτούμε ότι θα εφαρμόσουν αυτά που λένε και μετά να έρθουν και να ψηφίσουν. Και επειδή θέλω η θέση μου να είναι ξεκάθαρη, θα πω το εξής. Και οι κουβέντες μου είναι μετρημένες. Σε αυτό το σκιώδες πλαίσιο με το οποίο μας εμφανίζονται σήμερα η σκιώδης περιγραφή χωρίς κανόνες λειτουργίας είτε ίδρυσης των κέντρων φιλοξενίας λαθρομεταναστών, η απάντησή μου είναι όχι. Δεν το δέχομαι. Εάν έρθει κάποιο πλαίσιο το οποίο μπορεί να είναι διαφορετικό και το οποίο μπορούν να μας πείσουν, τότε μπορεί να πούμε ναι. Αλλά τώρα έτσι όπως είναι, όλοι πρέπει να πούμε όχι. Δεν μπορεί ο καθένας από εμάς να βάζει τα εάν, χωρίς τα εάν να μας τα έχουν δώσει αυτοί, να μας τα έχουν πει και να λέμε ότι ναι, εάν, τι είναι αυτά. Δεν γίνεται. Δεν υπάρχει, δεν είναι πολιτική τοποθέτηση. Άρα, η άποψή μου είναι ότι έτσι όπως προβάλλουν αυτά τα κέντρα φιλοξενίας ή κέντρα κράτησης, και μόνο από τον τίτλο βλέπουμε τη σύγχυση που υπάρχει, η θέση μου είναι όχι.